Για άλλη μια φορά, μέσα από τη δημοσιογραφία και εσάς προσωπικά, κυρία Ντεγιάντα, θα ήθελα να απευθυνθώ στους συμπολίτες μας, όχι βέβαια μόνο στην περιοχή, αλλά γενικά σε όλη τη χώρα, σε όλη την Ελλάδα, πως τα προβλήματα, πέραν από την πρώτη ανάλυση που κάναμε σχετικά με τον νόμο 3869, έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη της χώρας. Δεν είναι πολιτικό μανιφέστο, απλά είναι μια τοποθέτηση έτσι ώστε να μπορέσουμε να βγούμε λίγο από την κρίση που βιώνουν όλοι οι Έλληνες, ανεξαρτήτως εχόντων κατεχόντων, γιατί η κρίση δεν χτυπά μόνο ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται στην ανεργία και έχουν οικονομικά προβλήματα, χτυπάει και αυτούς οι οποίοι κατά το παρελθόν είχαν, αλλά σήμερα έχουν μειωθεί και αυτών τα εισοδήματα. Τι σημαίνει λοιπόν? Ότι η χώρα έχει μία ευκαιρία να βγει από την κρίση, όχι αναπτύσσοντας μόνο τουρισμό, δηλαδή την τουριστική βιομηχανία, αλλά αναπτύσσοντας αυτό το οποίο ξέρει να κάνει. Και τι ξέρει να κάνει η Ελλάδα? Η Ελλάδα γνωρίζει πολύ καλά ότι η εκμετάλλευση που μπορούσε να προσφέρει και έσοδα στους πολίτες αλλά και στην ελληνική εθνική οικονομία είναι ο πρωτογενής τομέας. Δυστυχώς όλα αυτά τα χρόνια, από την είσοδο της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και βέβαια και στην πορεία μέσα από τα μεσογειακά ολοκληρωμένα προγράμματα, μέσα από τις επιδοτήσεις, δυστυχώς η χώρα βρέθηκε σε μία κρίση, η οποία κρίση αυτή μετά από περίπου 40 χρόνια, μπορώ να πω, ήρθε να πληρωθεί. Γιατί ήρθε να πληρωθεί? Ήρθε να πληρωθεί διότι εγκαταλείφθηκε η ύπαιθρος. Εγκαταλείφθηκε ο πρωτογενής τομέας, με αποτέλεσμα η βιομηχανία να στραφεί σε άλλες πηγές προϊόντων, δηλαδή σε εισαγωγές πρώτης ύλης για να παρασκευάζει τα τρόφιμα. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα και να χαθούν χιλιάδες θέσεις εργασίας και βεβαίως να εγκαταλειφθεί η ύπαιθρος, δηλαδή οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι να μην επιστρέψουν στα χωράφια, να μένουν ακαλλιέργητες εκτάσεις, χιλιάδες εκτάσεις ακαλλιέργητες, καθώς επίσης και να μειωθεί σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό η κτηνοτροφία. Η κτηνοτροφία η οποία έθρεψε γενιές και γενιές και βεβαίως έδωσε πολλά στην ελληνική οικονομία. Εάν λοιπόν η κυβέρνηση, εάν λοιπόν το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης δεν πάρει την πρωτοβουλία πως η χώρα μπορεί να βγει από το αδιέξοδο χάρη στον πρωτογενή τομέα, χάρη στην καλλιέργεια της γης, αλλά παράλληλα και της υποχρέωσης να απορροφηθούν τα αγροτικά προϊόντα από την βιομηχανία, τότε τα προβλήματα δεν πρόκειται να ξεπεραστούν και θα συνεχίζεται αυτή η κρίση. Υπάρχουν βεβαίως και άλλες μορφές καλλιέργειας, όπως είναι η ηχθειοκαλλιέργεια, όπως είναι η αλληλεία, όπου και εκεί η χώρα πρέπει να δώσει βάση, όχι δίνοντας επιδοτήσεις ανεξέλεκτα και βεβαίως οι επιδοτήσεις αυτές να πάνε σε επενδύσεις άλλου τύπου, όπως αγορές ακινήτων ή αυτοκινήτων ή καλής ζωής, απλά ελεγχόμενες χρηματοδοτήσεις από την πλευρά της πολιτείας ή ακόμα και να προσφέρει δωρεάν αγροτική γη σε νέους γεωργούς, νέους κτηνοτρόφους, να φύγει αυτή η μετακίνηση του αγροτικού πληθυσμού προς τις μεγάλες πόλεις, να ξαναζωντανέψει το χωριό, να ξαναζωντανέψει η ύπαιθρος, να ξαναζωντανέψει η εθνική οικονομία. Εάν προς την κατεύθυνση αυτή δημιουργήσουμε προϊόντα ονομασίας προέλευσης, δηλαδή προϊόντα ποιοτικά, μπορούμε να αντιπαλέψουμε με υψηλότατες τιμές τα ελληνικά προϊόντα και όχι με τιμές που παίρνουν το λάδι οι Ιταλοί σε εξευτελιστική τιμή, το συσκευάζουν
και το επανασάγουν στη χώρα μας στη διπλάσια και τετραπλάσια τιμή. Αυτή λοιπόν η πολιτική θέλει σήμερα που μιλάμε και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Σαμαράς, και σύσσωμο το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης αλλά και το Υπουργείο Ανάπτυξης να στραφεί σε αυτές τις εναλλακτικές μορφές καλλιέργειας, έτσι ώστε να πάρουμε και νέες βεβαίως μορφές καλλιέργειας, έτσι ώστε να εμπλουτίσουμε την αγροτική ύπαιθρο με νέες απαραίτητες τροφές, απαραίτητα προϊόντα για την κατανάλωση, να τα κάνουμε προϊόντα όπως προείπα ονομασίας προέλευσης, να τα εξάγουμε στο εξωτερικό και τότε τα πράγματα θα αλλάξουν ραγδαία για τη χώρα μας. Μα θα μου κάνετε το ερώτημα, ίσως εσείς θα στέλνατε το παιδί σας να γίνει αγρότης, ή ο Α ή ο Β? Εδώ κάποτε οι πατεράδες μας έλεγαν στα παιδιά, σπουδάστε, να φύγετε από τη μιζέρια, να φύγετε από το χωράφι, να φύγετε από τη δυστυχία. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Γνωρίζετε πολύ καλά, ιδιαίτερα στην περιοχή της Αττολοκανανίας και όχι μόνο της Αττολοκανανίας, οι οικογένειες ανέθρεψαν τα παιδιά τους, σπούδασαν τα παιδιά τους, δημιούργησαν οικογένειες και σπιτικό μέσα από την καπνοκαλλιέργεια. Βεβαίως η καπνοκαλλιέργεια καταργήθηκε. Σε λάθος τότε εποχή ή σε σωστή εποχή πήραν την απόφαση να καταργήσουν την καπνοκαλλιέργεια. Αυτό θα το κρίνουν κάποιοι άλλοι. Ένα όμως πρέπει να ξέρουμε, ότι ο καπνός, το κάπνισμα, αντί να μειώνεται αυξάνεται, και αντί βεβαίως να εξάγουμε ελληνικά καπνά, εισάγουμε έτοιμα χαρμάνια από την Ευρώπη, η οποία με τη σειρά της εισάγει από τρίτες χώρες. Αυτή λοιπόν η πολιτική και αυτές οι πολιτικές να υποβαθμίσουν την αξία των ελληνικών αγροτικών προϊόντων ήταν το έγκλημα που διέπρεξαν εκείνη την εποχή οι αρμόδιοι υπουργοί και οι υπεύθυνοι της οικονομικής αγροτικής πολιτικής στη χώρα. Γι' αυτό θεωρώ ότι αυτό το σκοπό έχει η συζήτηση που κάνουμε σήμερα, έχει το σκοπό να ενημερωθεί στο μέτρο του δυνατού η κυβέρνηση και οι αρμόδιοι υπουργοί ότι αν θέλουμε να σώσουμε τη χώρα, μορφές εναλλακτικής προσπάθειας υπάρχουν. Με το να φυτεύουμε φωτοβολταϊκά σε αγροτικές εκτάσεις δεν θα φυτρώσουν χρήματα, δεν θα φυτρώσουν ευρώ. Με το να φυτεύουμε όμως σπόρο, σίγουρο είναι ότι θα θερήσουμε και ευρώ, αλλά και με μια καλύτερη προσπάθεια μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τον ελλαδικό πλούτο που είναι η γη, που είναι το νερό, που είναι ο ήλιος. Εγώ αυτά είχα να δηλώσω και σας κάλεσα στην κατεύθυνση ότι κάποιοι θα μας ακούσουν, και βέβαια όχι τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπου εκεί δεν έχεις το χρόνο να αναπτύξεις τη σχέση σου, αλλά τουλάχιστον να μας ακούσει η ελληνική κοινωνία που έχει ανάγκη και με τη σειρά της να πιέσει να αλλάξουν τα δεδομένα στην αγροτική ύπαιθρο, να αλλάξουν τα δεδομένα στη χώρα.